Έτοιμοι για ταξίδι. Part 3. Είμαστε για το τρίτο μέρος. Έτοιμοι. Ανάποδα στα μάξι. Μη μαρτυράς τα Κάνε κόλπα. λίγο μπρος ρε. Όπα, όπα. Είναι μαλάκα αυτός. Ρε, σας παρακαλώ, πήγαινε λίγο πιο εκεί να περάσουμε. Περάστε, περάστε. Ευχαριστώ πολύ. Έλα. Πώς είναι? Γαμάτο. Εσύ ξεκινά να γράψεις όμως αυτά. Μην βάζεις κανένα τρελό φρένο. Πάμε σε αυτά τα δύο. Πάμε σε αυτά τα δύο, τρία. Μας βάζουν κατεχάκι. Αυτά νοιάζει Καραμαγκά. Για κατεχάκι είναι αυτό. Για κατεχάκι είναι. Στο πούτσο μέσα. Πάμε να βγούμε και κατεχάκι. Όχι κατεχάκι. Πάμε να βγούμε και κατεχάκι, ρε. Και πού θα πηγαίνει? Τι είμαι, όπως τον μαλάκα. Να ρωτήσεις πόσα αμάξια περνάνε από την μέρα. Βγάλε φλας, βγάλε φλας. Όχι, ο μαλάκας έγραφε. Έκανε γαμάτο έτσι. Όπα! Φοραζόνι. Κάτσε, να σου πω πώς να μπω τώρα εδώ. Με νόμισε να πεις. Με κολλιά κιόλας. Να γυρίσω τώρα, έτσι. Όχι, παίρνα το και γίνω με νόμιστε. Κανόμιστε. Παίρνα το λίγο και κανόμιστε. Πού να. Όχι να το περάσω, εδώ θα κάνω ψέμα. Ναι, κάνε εδώ. Εδώ γυρνάω. Γυρνάω κανονικά, έτσι. Μαλάκα, είναι κορυφαία πλάκα. Καφρίλα. Γαμάτο, μαλάκα. Κορυφαία πλάκα. Και όλα αυτά για το τιμόνι. Καλά, αν δεν ρίξω το τιμόνι, να τα μαλάκα. Λοιπόν, ξεκινάμε, φύγαμε. Λοιπόν. Να φαίνεται το τιμόνι, Στρέψω δεξιά. Πάμε στα διόδια, παιδιά. Στην οδηγία ετοίμασε τα... Τα λεφτά τα έχω. Βγάλε δεξιφλάς. Βγάλε δεξιφλάς. Γιώργο, γιταρέφλα αριστερό. Λοιπόν, και θα προχωρήσει. Πάμε. Μαλάκα είναι γαμάτο. Είναι γαμάτο, έτσι. Θα προχωρήσει για να φαίνεται ίσα οδηγός, Μην προχωρήσεις και φαίνομαι κι εγώ. Στρίψε λίγο στο κέντρο πήγαινε. Λίγο στο κέντρο. Διώξτε πολύ, ρε πούστη. Τι κάνει? Διώξτε πολύ. Στο μπούτσο μας. Γκάζωσε τώρα, μαλάκα. Άφησε του. Βάλε Δευτέρα στην έπιση. Πού πάω, σε ποιο πάω. Στο κομμωτοβελάκι. Δεν λέει αυτό. Έτσι όπως είσαι. Άντρας, Άντρες, ναι. Μαλάκα μη γέλας. Πρέπει να σταματήσω κοντά, κάτσε. Θα παίρνεις και αυτόν, Κοιτάνε όλοι. Παίρνεις και αυτόν, έλα. Πήγαινε, μπες. Όπα, λίγο πιο αριστερά. Μπες, φύγε, μπες. Μπες. Λοιπόν, Κι άλλο. Μην γελάς, μην γελάς. Καλησπέρα. Έχεις λεφτά? Πού μπροστά. Τι έγινε ρε παιδιά, πώς πάτε έτσι? Εντάξει, είναι λίγο χάλια το αυτοκίνητο, αλλά τι κάνει δουλειά του, μέχρι το αεροδρόμιο θα μας βγάλει. Μονόπιστη την έχει πέσει. Πώς θα πάτε έτσι? χαλάσει η πρώτη. οι ταχύτητες και έγινε χαμός. Να σας πω, τι? Έχουμε βάλει το... Είστε στην άκρη να φωνάξω ένα... Πόσο είναι Δεν μέχρι το υπάρχει αεροδρόμιο? λόγος, μέχρι το αεροδρόμιο θα πεταχτούμε. Δεν μπορείτε να πάτε έτσι. Έχουμε συνδέσει το τιμόνι με μπροστά. Παιδιά, δεν μπορώ να σας αφήσω να πάτε έτσι. Ποιος? Δεν κατάλαβα. Μπάτσι ρε μάλλον. Πάρ' το δύο. Θα τα γυρίσω. Τα λεφτά, κάνω πίστα. Δώσε μας τα λεφτά, ναι, πάμε μπρος. Φρένο, ρε. Περιμένετε να ειδοποιήσω. Πάμε εδώ, λίγο πιο δίπλα του, άμα δούμε αν πηγαίνει. Άμα γυρίσουμε ανάποδα. Εδώ, μέχρι εδώ να πάμε. Θα δούμε. Ωραία, λοιπόν. Πάρε Για πολύ. πήγαινε, χτύπα την μπάρα. Όπα. Φύγε κομμάτια. Μαλάκα. Φύγε γρήγορα. Θα είδε ρε μαλάκα. Το ράκλι θα είδε. Θα πάτησε τέτοιο.